Και θα συνεχίσουμε σε πολιτικό επίπεδο, καθώς θα αναφερθούμε στον Πρωθυπουργό και στον κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη. Και γιατί δεν θα περίμενες να ακούσεις για τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Για πες μου. Ότι βραβεύτηκε για κάτι. Τα έχω δει όλα από τη στιγμή που έβαλε το καπέλο. Ναι. Τα έχω δει όλα. Πάντως δεν μπορείς να φανταστείς ότι ένας Πρωθυπουργός θα βραβευόταν για την παρουσία του στα social media και δει στο TikTok. Γι' αυτό και αποτελεί και η στάντι, Ακριβώς, έτσι ακριβώς. Και τον έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Και χθες πήγε η καλή του συνεργάτηδα, η κύρα Ικάπη, που είναι η διευθύντρια επικοινωνίας και είναι ο άνθρωπος πίσω από την παρουσία του Πρωθυπουργού. Και κιόλας να μπει στο TikTok και να μπορέσει χρόνια, έτσι να προσελκύσει τους νέους. Και παρέλαβε το σχετικό βραβείο, βλέπουμε εδώ και την βράβευση η οποία έγινε χθες, καθώς τα like ήταν χιλιάδες. Όχι χιλιάδες, 2 εκατομμύρια likes, Άγγελε, και 42 εκατομμύρια views. Μιλάμε τώρα για τεράστια νούμερα. Νομίζω η καμπάνια του Κυριάκου Μητσοτάκη στο TikTok εγώ το είχα πει πριν δύο χρόνια. Σε όλους τους πολιτικούς. Ότι είναι influencer ο Πρωθυπουργός και Instagrammer και με κοροϊδεύει. Ναι, πρέπει να είναι influencer. Και νομίζω ότι το δρόμο που χάραξε ο Πρωθυπουργός. Εγώ δεν συμφωνώ, για να το πω κιόλας. Ωραία. Όμως το δρόμο που χάραξε ο Πρωθυπουργός, που ακολούθησε και ο Αλέξης Τσίπρας, που μπήκε και ο κύριος Κασελάκης και μπήκαν όλοι. Είναι ένας ωραίος δρόμος που πια είναι ένας δρόμος ο οποίος ανοίγει παράθυρα επικοινωνίας με νέους οι οποίοι δυστυχώς αδιαφορούν για την πολιτική. Και είναι ένα εργαλείο αυτό το πράγμα, το οποίο θα ακούσει ο νέος τη θέση ακριβώς του πολιτικού. Με αμυσότητα. Με αμυσότητα και με έναν τρόπο δικό του. Δεν θα δει ούτε talk shows, ούτε πολιτικές εκπομπές. Τα social media στην πολιτική έχουν μπει πολύ καιρό και έχουν μπει και από το Twitter. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε δει πολιτικό κόμμα, οι Ανεξάρτητοι Έλληνες του Πάνου Καμένου το 2012, ιδρύθηκαν μέσω Facebook. Ήταν μια καινοτομία. Είχε γίνει τότε. Όμως, εγώ γιατί διαφωνώ, διότι θεωρώ πάρα πολλές φορές δυστυχώς ότι η επικοινωνία κερδίζει την ουσία της πολιτικής και αυτό είναι λάθος. Ναι, αλλά δεν μιλάμε για να περάσει το μήνυμα. Να κάνω μια ερώτηση. Η άλλη είναι αυτή, ότι μέσω της επικοινωνίας περνάει τα μηνύματα που θέλει. Οι νέοι, όπως λέει και η Μάρια, δεν θα παρακολουθήσουν εύκολα ενημερωτικές εκπομπές, δελτία πολλές φορές. Η αλήθεια είναι ότι μέσα από τα social μπορούν να ενημερωθούν και αυτό προσπάθησε να κάνει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Και θέλω να σου πω, κάτω από τα σχόλια σε κάθε βίντεο του Κυριάκου Μητσοτάκη, είναι πολύ θετικά από τους νέους που έχουν καταφέρει να τους πει για τα επιδόματα, για αυτά που δικαιούνται, που με κανέναν άλλο τρόπο δεν ξέρει ο νέος τι δικαιούται. Για να και αν κάτι κρινείς πρέπει να του δώσουμε του Κυριάκου Μητσοτάκη, είναι ότι το κατάφερε και το έκανε καλά. Αυτό δηλαδή, είναι γιατί δεδομένη. Έχουμε δει και άλλους πολιτικούς, όχι τον Πρωθυπουργό, που είναι πραγματικά αμήχανο και λες δεν χρειάζεται να το κάνεις, δεν χρειάζεται να σε δούμε στο TikTok. Ναι, το που είσαι μπρο, αν θα ψηφίσεις. Η αλήθεια ότι ήταν λίγο. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης το προσέγγισε σίγουρα. Εντάξει, είχε και τις γκριν στιγμές του, δηλαδή έδωσε τροφοδότηση και στο Λούμπεν και σε διάφορα άλλα. Σίγουρα, αλλά η γενική εικόνα. Εγώ νομίζω ακόμα και στο Λούμπεν ήθελε να τροφοδοτήσει. Πάντως σε επίπεδο πολιτικού μάρκετινγκ και επικοινωνίας ήταν μια επιτυχία αναμφίβολη και γι' αυτό και πήρε και το συγκεκριμένο. Και νομίζω στις επόμενες εκλογές, δεν ξέρω αν σε ευρωεκλογές ή όχι, θα δούμε όλα τα κόμματα να ακολουθήσουν τον δρόμο εκτός από ένα-δύο.